Καλώς ήρθατε και πάλι. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε την Αλεξάνδρεια, την ελληνιστική Αλεξάνδρεια, που υπήρξε το οικουμενικό όραμα και το φως του αρχαίου κόσμου. Θα κοιτάξουμε λοιπόν πόσο σημαντική ήταν αυτή η πόλη ιστορικά, πολιτιστικά και θρησκευτικά. Η ιστορία της Αλεξάνδρειας ξεκινά το 331 π.Κ. εποχής, τον 4ο προχριστιανικό αιώνα. Δεν ήταν αποτέλεσμα μιας τυχαίας γεωγραφικής επιλογής, αλλά ήταν μέρος του στρατηγικού και πνευματικού οράματος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο σκοπός του Αλεξάνδρου δεν ήταν απλώς η δημιουργία ενός λιμανιού, αλλά ήταν να θεμελιώσει μια οικουμενική πρωτεύουσα, η οποία θα γεφύρωνε τον ελληνικό κόσμο με την Ανατολή και την Αίγυπτο. Φυσικά η Αίγυπτος μεταξύ Δύσης και Ανατολής σε κομβικό σημείο. Στις αρχαίες πηγές, ο Πλούταρχος στο βίο του Αλεξάνδρου στο 26ο κεφάλαιο διασώζει μια συγκλονιστική λεπτομέρεια. Ο Αλέξανδρος επέλεξε, μας λέει, την τοποθεσία δίπλα στο νησί Φάρος. Αυτό που βλέπετε από πίσω είναι το νησάκι Φάρος και πολύ αργότερα χτίστηκε αυτό που βλέπετε που είναι ο Φάρος της Αλεξάνδρειας, αλλά αρχικά η λέξη Φάρος σήμαινε αυτό το νησάκι πριν χτιστεί οτιδήποτε, πριν χτιστεί καν η Αλεξάνδρεια. Ο Αλέξανδρος λοιπόν είδε στο όνειρό του, στο οποίο όνειρο παρουσιάστηκε σε αυτόν ένας σεβάσμιος γέροντας, τον οποίο ο Αλέξανδρος αναγνώρισε ως τον Όμηρο και του απήγγειλε κάποιους στίχους από την Οδύσσεια του Ομήρου. Ο Αριανός στην Αλεξάνδρου Ανάβασης, στο τρίτο βιβλίο, περιγράφει πως ο Αλέξανδρος χάραξε τα όρια της πόλης με κρυθάρι. Ο Πλούταρχος λέει ότι χάραξε τα όρια της πόλης με αλεύρι, αλλά εν πάση περιπτώσει το ίδιο πράγμα είναι, γιατί και ο Αριανός εδώ μιλώντας για κρυθάρι είναι σχεδόν σίγουρο ότι μιλά για το αλεύρι από το κρυθάρι, το οποίο ήταν πάρα πολύ διαδεδομένο σε όλο το πληθυσμό, ενώ το σιτάρι ήταν λίγο πιο ακριβό, το αλεύρι από σιτάρι. Τέλος πάντων, με αυτό το αλεύρι λοιπόν όρισε που θα χτιστούν οι ναοί των ελληνικών θεοτήτων, της Ίσιδος, που θα υπάρχουν οι λεωφόροι, που θα υπάρχουν τα διάφορα κτίρια. Έδειξε καταρχήν σεβασμό στο θρησκευτικό συγκριτισμό. Δηλαδή σεβάστηκε ο Αλέξανδρος τις θρησκείες όλων των λαών των οποίων συνάντησε και κατέκτησε, έτσι. Δεν είπε ποτέ, ουδέποτε είπε ο Αλέξανδρος ότι ήρθαμε εμείς τώρα και θα πρέπει να πιστεύετε στους δικούς μας θεούς. Δεν υπάρχουν τα δικά σας, είναι όλα βλακίες, είναι όλα ψέματα, εμείς ξέρουμε, έχουμε τους αληθινούς θεούς. Ποτέ δεν είπε αυτό και μάλιστα δεν σκεφτόντουσαν έτσι οι αρχαίοι Έλληνες. Υπήρχαν πάρα πολλοί θεοί, οι θεοί ήταν αμέτρητοι για τους Έλληνες. Δεν υπήρχε η έννοια του εμείς έχουμε τον αληθινό Θεό και εσείς έχετε τον ψεύτικο. Δεν υπήρχε αυτό, υπήρχε σεβασμός, κάθε λαός είχε τους δικούς του θεούς, οι θεοί ήταν αμέτρητοι στο μυαλό των αρχαίων, όχι μόνο των Ελλήνων, και είναι έτσι μία αντίληψη ότι οι θεοί υπάρχουν και δεν έχουμε κάποιους που είναι πιο έγκυροι από άλλους. Επιστρέφουμε λοιπόν στην Αλεξάνδρεια μετά από αυτή την παρένθεση.
Μετά το θάνατο του Αλέξανδρου το 323 π.Κ. οι Πτολεμαίοι μετέτρεψαν την πόλη στο απόλυτο πνευματικό κέντρο της Μεσογείου. Ποιοι ήταν οι Πτολεμαίοι? Ο Πτολεμαίος ήταν στρατηγός του Αλεξάνδρου και φίλος του, είχαν μεγαλώσει μαζί στην Πέλλα, στη Μακεδονία. Αυτός ο Πτολεμαίος λοιπόν, μετά το θάνατο του Αλέξανδρου, ενώ η αυτοκρατορία του Αλεξάνδρου κατακαιρματίστηκε, έτσι μοιράστηκε αρχικά σε κάποια κομμάτια μεταξύ των στρατηγών, αυτοί μετά συνέχισαν για περίπου 20 χρόνια να πολεμούν ο ένας τον άλλον για την εξουσία, να πάρουν ο ένας κομμάτια από τον άλλον της αυτοκρατορίας, δημιουργήθηκαν τα ελληνιστικά βασίλεια. Τέλος πάντων, ο Πτολεμαίος επέλεξε από την αρχή την Αίγυπτο, πήρε την Αίγυπτο ως σατραπία, δηλαδή ως επαρχία, για να την διοικήσει και να είναι υπεύθυνος για αυτήν, και μετά τους πολέμους των διαδόχων προς το τέλος εκεί έγινε βασιλιάς της Αιγύπτου, και φυσικά αυτό σήμαινε ότι ήταν και φαραώ, ήταν ο δεύτερος Έλληνας φαραώ, ο πρώτος ήταν ο Αλέξανδρος. Λοιπόν, και μάλιστα στην Αίγυπτο βρίσκουμε ομοιώματα ή μάλλον αγάλματα του Αλεξάνδρου. Βρίσκουμε ένα άγαλμα του Αλεξάνδρου που εικονίζεται ως Αιγύπτιος φαραώ και υπάρχει και το όνομά του σε ιερογλυφικά. Λοιπόν, ο Πτολεμαίος λοιπόν τι έκανε? Ίδρυσε μια δυναστεία, τη δυναστεία των Πτολεμαίων, γιατί έκανε παιδιά, αυτά τα παιδιά μετά και αυτοί κληρονόμησαν τη βασιλεία και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν οι Πτολεμαίοι μετέτρεψαν την πόλη της Αλεξάνδρειας στο απόλυτο πνευματικό κέντρο της Μεσογείου. Υπήρχε το Μουσείον, που ήταν ένας ναός αφιερωμένος στις Μούσες και λειτουργήσε ως το πρώτο παγκόσμιο ερευνητικό κέντρο. Η θρυλική βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, ποιος δεν έχει ακούσει για αυτήν, συγκέντρωσε την καταγεγραμμένη γνώση της ανθρωπότητας μέχρι εκείνο το σημείο. Ό,τι είχε καταγραφεί, ό,τι είχε γραφτεί μέχρι εκείνη την εποχή και φυσικά είχε διασωθεί, το πήραν οι Πτολεμαίοι και το έβαλαν στην βιβλιοθήκη τους στην Αλεξάνδρεια. Υπήρχε μάλιστα και ένας κανονισμός σύμφωνα με τον οποίο εάν οποιοδήποτε πλοίο έμπαινε στο λιμάνι στην Αλεξάνδρεια δεν μπορούσε να αποβιβαστούν το πλήρωμα και οι επιβάτες, ούτε να βγει κάποιο εμπόρευμα από το πλοίο αν πρώτα δεν είχαν επιβιβαστεί ειδική φρουροί, ας το πούμε, μια ειδική αστυνομία βιβλίων, οι οποίοι το καθήκον τους ήταν να αναζητήσουν στο πλοίο εάν υπάρχουν βιβλία. Τα βιβλία της εποχής ήταν πάπυροι, δηλαδή κύλινδροι που αποτελούνται από φύλλα παπύρου. Λοιπόν, κάθε φύλλο παπύρου ήταν περίπου τόσο σε μήκος, σε πλάτος, σε ύψος περίπου τόσο, και ένωναν ένα φύλλο στο τέλος του με ένα άλλο στην αρχή του φάλου, και όταν ήταν όλα κολλημένα μαζί έγραφαν το βιβλίο, πάνω σε αυτά έγραφαν ό,τι ήταν να γράψουν, και μετά γινόταν ένα ρολό γύρω από ένα ξύλινο ειδικό στο κέντρο, και έχουμε έτσι έναν πάπυρο, ένα βιβλίο της αρχαιότητας. Αυτά τα βιβλία λοιπόν, εάν τα έβρισκαν βιβλία πάνω, παπύρους, κυλίνδρους τέτοιους πάνω σε πλοία, τα γινόταν αμέσως κατάσχεση, και τι τους έλεγαν? Θα πάρουμε εμείς τα βιβλία, θα τα αντιγράψουμε, θα βάλουμε τους αντιγραφείς μας στη βιβλιοθήκη να
το αντιγράψουν, γιατί δεν υπήρχαν φωτοτυπικά, οπότε έπρεπε με το χέρι να αντιγράψουν τα βιβλία και μετά όταν θα τα αντιγράψουμε θα σας τα επιστρέψουμε και εμείς θα κρατήσουμε τα αντίγραφα. Λοιπόν, έτσι γινόταν λοιπόν και έτσι η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας κατάφερε μετά από αιώνες να συγκεντρώσει ένα μυθικό αριθμό βιβλίων. Μιλάμε για χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες παπύρους και εκατοντάδες χιλιάδες. Εκεί λοιπόν στη βιβλιοθήκη έχουμε λόγιους από όλον τον τότε γνωστό κόσμο και επιστήμονες, οι οποίοι έθεσαν τα θεμέλια των σύγχρονων επιστημών, όπως τις ξέρουμε σήμερα. Έχουμε λοιπόν τον Ευκλήδη, ο οποίος συστηματοποίησε τη γεωμετρία, τον Ερατοσθένη, ο οποίος υπολόγισε με εντυπωσιακή ακρίβεια την περιφέρεια της γης, τον Αρίσταρχο το Σάμιο, ο οποίος ήταν ο πρώτος που διατύπωσε το ηλιοκεντρικό σύστημα, αιώνες πριν τον Κοπέρνικο, έτσι. Ο Καλήμαχος που δημιούργησε τους πίνακες, τον πρώτο συστηματικό κατάλογο βιβλιογραφίας και φυσικά πολλούς άλλους. Ο Στράβων στα γεωγραφικά του, επισκεπτόμενος, ήταν γεωγράφος ο Στράβων, επισκεπτόμενος την πόλη της Αλεξάνδρειας στον 1ο αιώνα π.Χ., προ-κοινής εποχής, δίνει μία λεπτομερή περιγραφή των πολυτελών βασιλικών ανακτόρων που ζούσαν οι Πτολεμαίοι. Αυτά τα ανάκτορα λοιπόν καταλάβαιναν το 1/3 της πόλης, τεράστια έκταση, και του μουσείου. Περιγράφει λοιπόν τα ανάκτορα και το μουσείο, ήταν μαζί αυτά, δίπλα-δίπλα. Υπήρχε ένας περίπατος στοά, μία εξέδρα και ένας μεγάλος οίκος όπου ζούσαν και γευμάτιζαν οι μελετητές και οι επιστήμονες. Λοιπόν, φυσικά οι Πτολεμαίοι ενθάρρυναν όλους τους μελετητές και τους επιστήμονες που ήθελαν να έρθουν, να ζήσουν στην Αλεξάνδρεια, με το να τους προσφέρουν την σύντηση και στέγαση και φυσικά κάποιο εισόδημα. Και έτσι μάζεψαν όλα τα μεγάλα μυαλά της αρχαιότητας, πήγαιναν είτε να ζήσουν εκεί μόνιμα στην Αλεξάνδρεια, είτε να μείνουν εκεί για κάποιο χρονικό διάστημα. Ξέρουμε ας πούμε π.χ. ότι και ο Πλούταρχος και ο Διόδωρος Σικελιώτης και πολλοί άλλοι ιστορικοί και φιλόσοφοι είχαν επισκεφτεί την Αλεξάνδρεια και είχαν μείνει για κάποιο χρονικό διάστημα για να μελετήσουν στη βιβλιοθήκη, να κρατήσουν σημειώσεις, γιατί φυσικά δεν μπορούσες να δανειστείς έναν πάπυρο, να πεις «ΟΚ, θα πάρω έναν σπίτι μου και θα σας τον ξαναφέρω όταν ξανάρθω». Δεν γινόταν έτσι, γινόταν μία αντιγραφή, προφανώς θα πλήρωνες κάτι γι' αυτό και έπαιρνες κάποια αντίγραφα, κάποιες σημειώσεις σπίτι σου όταν επέστρεφες, όπου και αν ήταν αυτό. Λοιπόν, η σημασία της Αλεξάνδρειας λοιπόν, εκτός από κέντρο γραμμάτων και τεχνών, ήταν και στο θρησκευτικό κομμάτι πολύ σημαντική. Για να ενώσει τον ελληνικό με τον αιγυπτιακό πληθυσμό, ο Πτολεμαίος προώθησε τη λατρεία του Σέραπη, ο οποίος ήταν εξελληνισμένος θεός, όνομα μάλλον εξελληνισμένο του Όσιρη και του Άπη. Οι θεοί αυτοί με τη μορφή και τη χάρη των Ελλήνων θεών, του Δία, του Άδη και του Ασκληπιού, γιατί εμπεριέχει ο Σέραπης τις ιδιότητες του Δία, του Άδη και του Ασκληπιού, και έτσι βλέπουμε ότι έχουμε μία τάση ελληνοποίησης κάποιων πτυχών της Αιγυπτιακής θρησκείας.
Το Σεράπιο της Αλεξάνδρειας αναδείχθηκε σε έναν από τους σπουδαιότερους και πιο επιβλητικούς ναούς του αρχαίου κόσμου και αποτελούσε, ο ναός του Σέραπη δηλαδή, αποτελούσε φάρο πνευματικότητας και θρησκευτικής αρμονίας για αιώνες, μέχρι την ύστερη αρχαιότητα, όπου και καταστράφηκε μετά και με την έλευση του χριστιανισμού. Δεν υπήρχε πια όλο αυτό το πράγμα. Ο Ρωμαίος ιστορικός Τάκητος στις ιστορίες του καταγράφει το μύθο της έλευσης του αγάλματος του Σέραπη από την Συνόπη στην Αλεξάνδρεια, μετά από εντολή του Πτολεμαίου του Πρώτου. Ο Πτολεμαίος ο Πρώτος ήταν ο στρατηγός του Αλεξάνδρου, που είπαμε και πριν, αναφέραμε και πριν, και ο οποίος ήταν ο ιδρυτής της δυναστείας των Πτολεμαίων. Έδωσε λοιπόν εντολή ο Πτολεμαίος να φέρουν το άγαλμα του Σέραπη από τη Συνόπη στην Αλεξάνδρεια, και έτσι όλο αυτό στην προσπάθειά του να δημιουργήσει, και την επιτυχημένη προσπάθειά του να δημιουργήσει μια κοινή θρησκευτική ταυτότητα μεταξύ Ελλήνων και Αιγυπτίων, των υπηκόων του δηλαδή, γιατί υπήρχαν πολλοί Έλληνες στην Αλεξάνδρεια που πήγαν εκεί να ζήσουν στην καινούρια πόλη, και φυσικά οι ντόπιοι, οι Αιγύπτιοι που ήταν στην Αίγυπτο ήδη, και αυτοί πήγαν να ζήσουν στην Αλεξάνδρεια. Λοιπόν, η γεωγραφική θέση της Αλεξάνδρειας της επέτρεψε να ελέγξει το εμπόριο μεταξύ Ινδίας, Αραβίας, Αφρικής και Μεσογείου. Ήταν σε ένα κομβικό σημείο, στρατηγική σημασία. Όποιος ελέγχει το εμπόριο, όπως βλέπουμε και στις σημερινές καταστάσεις, ελέγχει πάρα πολλά πράγματα και μπορεί με αυτόν τον τρόπο να προκαλέσει μεγάλες... Έχει μεγάλη εξουσία όποιος ελέγχει το εμπόριο. Το εμπόριο είναι αυτό που κινεί τον κόσμο. Χωρίς το εμπόριο δεν γίνεται τίποτα. Ο φάρος της Αλεξάνδρειας που βλέπετε εδώ από πίσω μου ήταν έργο του Σόστρατου του Κνίδιου και ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Δεν ήταν απλώς ένα τεχνολογικό επίτευγμα που είχε και ύψος άνω των 100 μέτρων για την εποχή εκείνη, ήταν πραγματικά πάρα πολύ επιβλητικό. Ακόμα και σήμερα το βλέπουμε αυτό και θαυμάζουμε. Βέβαια ο φάρος δεν υπάρχει σήμερα, γκρεμίστηκε στην ύστερη αρχαιότητα από ένα μεγάλο σεισμό και λίγο αργότερα ολοσχερός, γιατί κατά περιόδους ας πούμε δεν γκρεμίστηκε όλο μαζί. Χρησιμοποιήθηκαν οι μεγάλοι όγκοι, έτσι, μεγάλες πέτρες που είχαν χτίσει το φάρο, που χρησιμοποιήθηκαν για να χτίσουν το φάρο, χρησιμοποιήθηκαν σε άλλα οικοδομήματα, αλλά μετά το σεισμό που έγινε γκρεμίστηκαν πάρα πολλά από αυτά τα δομικά υλικά μέσα στη θάλασσα, γύρω από το νησάκι αυτό, το φάρο, και όπου βρίσκονται ακόμα και σήμερα. Λοιπόν, ο Διόδωρος Σικελιώτης τονίζει τον εκπληκτικό ρημοτομικό σχεδιασμό της πόλης, που χρησιμοποιούσε το λεγόμενο υποδάμιο σύστημα. Ήταν πλατιές λεωφόροι που επέτρεπαν σε άρματα και κόσμο και έφυπους να κυκλοφορούν άνετα χωρίς να γίνεται ποτηλιάρισμα, και εξυπηρετούσε έτσι την αξεπέραστη μέχρι τότε ευημερία των κατοίκων της πόλης αυτής. Λοιπόν, η ελληνιστική Αλεξάνδρεια υπήρξε λοιπόν η ενσάρκωση του ελληνικού πνεύματος που ανοίγεται στον κόσμο. Ήταν δηλαδή το οικουμενικό όραμα του Αλέξανδρου, εν μέρει ενσαρκωμένο, εν μέρει γιατί δεν κατάφερε να το υλοποιήσει το όραμά του, γιατί πέθανε τόσο νέος και προώρα, αλλά η Αλεξάνδρεια ήταν μια πόλη που κατάφερε με τη βοήθεια των Πτολεμαίων να ενσαρκώσει μέρος αυτού
του οράματος. Με συγχωρείτε. Στην Αλεξάνδρεια λοιπόν η αρχαία θρησκεία των Ελλήνων συνάντησε την μυστικιστική Ανατολή, η πόλη που διέσωσε τον Όμηρο και υπολόγισε τα άστρα, διέσωσε και την θρησκεία. Η κληρονομιά της δεν βρίσκεται μόνο λοιπόν στα ερείπια που βρίσκουμε τώρα εκεί ή στα ελάχιστα κείμενα που έχουν διασωθεί, στους παπύρους, αλλά στην ίδια την ιδέα του κοσμοπολιτισμού και της αέναης αναζήτησης της γνώσης. Ήταν και παραμένει ιστορικά το αληθινό μνημείο της ιδιοφυΐας του ιδρυτή της, του Πτολεμαίου του Πρώτου, του λεγόμενου Σωτήρα.